όραμα της παράταξής μας είναι η ενεργειακή ανεξαρτησία του Δήμου, των δημοτικών επιχειρήσεων και των δημοτών για τη μέγιστη εξοικονόμηση πόρων που θα μπορέσουν να αξιοποιηθούν για δημιουργία υποδομών στην περιοχή μας. Ένα όραμα που βρίσκεται δυστυχώς σε πλήρη αντίθεση με την απερχόμενη διοίκηση του Δήμου, η οποία, ενώ οι ενεργειακές κοινότητες θεσπίστηκαν το 2018, σήμερα 5 χρόνια μετά, η ενεργειακή κοινότητα του Δήμου μας είναι ένα καταστατικό δίχως έργο. Η ενεργειακή κοινότητα δεν έχει στελεχωθεί με κατάλληλο προσωπικό για να μπορεί να μελετήσει, να σχεδιάσει και να προωθήσει ένα ολοκληρωμένο σχέδιο. Ο Δήμος μας συνεχίζει, αν και βιώνουμε μία από τις μεγαλύτερες ενεργειακές κρίσεις, να μην πρωτοστατεί και να μην συμμετέχει στη δημιουργία ενεργειακών κοινοτήτων, πολιτών και μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Ο ρόλος του Δήμου για εμάς είναι η πλήρης και άμεση αξιοποίηση του εργαλείου που λέγεται ενεργειακές κοινότητες, με στόχο την όσο το δυνατόν γρηγορότερη επίτευξη ενεργειακής αυτονομίας και οικονομικής σταθερότητας Δήμου και Δημοτών. Για να πετύχουμε τους παραπάνω στόχους, σχεδιάσαμε και προγραμματίσαμε τη στελέχωση της ενεργειακής κοινότητας με κατάλληλο επιστημονικό προσωπικό, έτσι ώστε να μπορεί να φέρει εις πέρας τους στόχους της διοίκησης. Δημιουργία έργων παραγωγής και αποθήκευσης ενέργειας για το Δήμο και τις δημοτικές επιχειρήσεις. Αξιοποίηση των υφιστάμενων υποδομών, όπως είναι οι βιολογικοί καθαρισμοί, για παραγωγή ενέργειας. Δημιουργία ενεργειακής κοινότητας με συμμετοχή του Δήμου για παραγωγή και πώληση ηλεκτρικής ενέργειας, έτσι ώστε να προκύψουν νέα έσοδα για το Δήμο. Δημιουργία ενεργειακών κοινοτήτων με συμμετοχή του Δήμου για πολίτες και επιχειρήσεις, στις οποίες θα μπορούν να μετέχουν όλοι οι δημότες και όλες οι επιχειρήσεις. Η ανάπτυξη των ενεργειακών κοινοτήτων για εμάς είναι στόχος που θα εργαστούμε από την πρώτη μέρα. Για μας, σαν παράταξη, φίλες και φίλοι, η δημόσια υγεία γράφεται με κεφαλαία γράμματα. Υπόθηκε ήδη προηγουμένως για τα νερά, σαν ΔΕΙΑ και ούτω καθεξής. Εμείς τον έλεγχο των νερών και των αποβλήτων τον έχουμε στο επίκεντρο και μάλιστα θα φτιάξουμε και δομές προκειμένου αυτός ο έλεγχος να είναι και αντικειμενικός. Πρόσφατα είχαμε το θέμα, βγήκε ο πρόεδρος της ΔΙΑΚ, είπε είναι εντάξει το νερό, αλλά υπάρχει μια καχυποψία από όλους μας. Είναι αυτό επιτρεπτό να είμαστε καχύποπτοι, γι' αυτό πρέπει να κάνουμε και κάτι αντικειμενικό. Έχουμε το ΔΙΠΑΕ, έχουμε άλλους επιστημονικούς φορείς που μπορούν να συμμετέχουν σαν αναλυτικοί μηχανισμοί σε αυτή τη διαδικασία. Και με τον Μάκη τον Παπαδόπουλο βρεθήκαμε πριν από 15 μέρες στην Κομοτηνή. Παρακολουθήσαμε, ήμασταν μοναδική δημοτική παράταξη, παρακολουθήσαμε εκεί όσον αφορά τα θέματα υγείας, τον απολογισμό και το προγραμματισμό. Θα υπάρξει ένα πρόγραμμα από την πλευρά της περιφέρειας για την υποστήριξη των μαθητών με αναπηρία και μαθησιακές ανάγκες, με εκπαιδευτικό, νοσηλευτικό και βοηθητικό προσωπικό. Η πρόθεση του Δήμου μας, και εδώ να θυμίσω ότι ο Δήμος Καβάλας, παρότι έχασε τα πρωτεία από το Δήμο Αλεξανδρούπολη στην τελευταία απογραφή, με 70.000 καταγεγραμμένους πολίτες, είναι ένα σημαντικό κομμάτι σε αυτό το παζλ της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Φίλες και φίλοι, δεν είναι ο πλούτος που λείπει σε αυτόν τον κόσμο. Είναι το μοίρασμα. Και εμείς, σαν δημοτική παράταξη, θα μοιράσουμε την πίτα στα ίσα. Με προνομιακή όμως συμπεριφορά στα άτομα που ζουν στο περιθώριο, στους μοναχικούς, στους ανήμπορους, στα άτομα με ειδικές ανάγκες. Με ανεπτυξιακά πακέτα και πακέτα από την Ευρωπαϊκή Ένωση να γίνει η Καβάλα διεθνής προορισμός πολιτιστικού, θρησκευτικού, ορεινού, οικολογικού, ιαματικού, αθλητικού, συνεδριακού, γαστρονομικού και θαλάσσιου τουρισμού. Ειδικά στον πολιτιστικό και θρησκευτικό τουρισμό. Έχουμε ένα τεράστιο κεφάλαιο με τον αρχαιολογικό χώρο των Φιλίππων και της Κρινίδης. Οι Φίλιπποι, η πόλη του Φιλίππου, η Ρωμαϊκή πόλη, η πρώτη χριστιανική κοινότητα της Ευρώπης, η πόλη του Αποστόλου Παύλου, η Βυζαντινή πόλη είναι ένα μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς, ένα μνημείο UNESCO, το οποίο σε συνδυασμό με το Φεστιβάλ Φιλίππων καθώς και το Βαπτιστήριο της Λιδίας θα το αξιοποιήσουμε πολύ καλύτερα από ό,τι αυτή τη στιγμή και θα έχει μια σωστή στοχευμένη προβολή διεθνώς, πράγμα το οποίο δεν έχει γίνει. Το ίδιο ισχύει και με τα μουσεία του Δήμου μας, τα Οθωμανικά και τα νεότερα μνημεία, καθώς και τους υπόλοιπους αρχαιολογικούς χώρους, κάποιοι από τους οποίους παραμένουν σχεδόν άγνωστοι. Εμείς οι ίδιοι καβαλιώτες τώρα μπορούμε να κεντρήσουμε και να αυξήσουμε το ενδιαφέρον των επισκεπτών με τις γνώσεις των πολιτιστικών και ιστορικών στοιχείων της περιοχής. Έτσι, ο τόπος της ζωής μας
δεν θα περιοριστεί μόνο στην ανάπτυξη ενός βιώσιμου, αειφόρου τουρισμού για την πόλη μας και για το Δήμο μας. Σκοπεύουμε, σχεδιάζουμε και πάνω απ' όλα μπορούμε, μέσα από συνεργασίες και συνέργειες με τη Δημοφέλεια, με τους συλλόγους, με την περιφέρεια, με τους γειτονικούς δήμους, με τους εθελοντές μας και με τους συμπολίτες μας, να οργανώσουμε δράσεις και εκδηλώσεις για παιδιά και ενήλικες σε όλον τον Δήμο και όχι μόνο μέσα στην πόλη της Καβάλας. Εγώ θα σας μιλήσω και μέσα από την εμπειρία μου στα τόσα χρόνια από τη Σχολή Μαγειρικής που διατηρώ από το 2006 και ποιος δεν θέλει τον τουρισμό στην Καβάλα μας. Όλοι θέλουμε ο επισκέπτης όμως να φύγει ευχαριστημένος, γεμάτος και να μεταφέρει στον τόπο όπου θα επιστρέψει μια καλή φήμη. Αυτή θα τη μεταδώσει, θα την πει στους οικείους, στους φίλους. Αυτό πρέπει να το φροντίσουμε ώστε να είναι θετικό για μας. Η γαστρονομία μας δίνει την ευκαιρία από το ήλιος και θάλασσα που είναι η Ελλάδα μας σαν τουριστικός προορισμός για τον ήλιο και τη θάλασσα, να μεγαλώσουμε την τουριστική περίοδο και να την απλώσουμε στις 365 μέρες. Εδώ είναι η δύναμη του γαστρονομικού τουρισμού, ο οποίος είναι αναντικατάστατο στοιχείο ενίσχυσης για όλες τις μορφές μαζικού, θεματικού ή εναλλακτικού τουρισμού. Έχουμε δύο κατηγορίες εδώ. Η πρώτη είναι η συνολική γαστρονομική προσφορά που αφορά την καθημερινή διατροφή του επισκέπτη. Και σαν δεύτερη απευθύνεται σε τουρίστες ειδικών ενδιαφερόντων και υψηλών απαιτήσεων για να βιώσουν αυθεντικές εμπειρίες, γεύσεις και συμμετοχές σε δραστηριότητες σχετικές με την γαστρονομία. Σχετίζεται όχι μόνο με τη διατροφή, αλλά και με υλικά και άλλα στοιχεία της πολιτιστικής μας κληρονομιάς, ήθη έθιμα, γίνεται μία γέφυρα με την ιστορία, τους τόπους που ήρθαν οι πρόσφυγες, πρόγονοί μας και τα ήθη, τα έθιμά τους και τις παραδόσεις. Όλα αυτά μπορούν να προβληθούν μέσα από εκδηλώσεις, να ενισχύσουμε τις ήδη υπάρχουσες εκδηλώσεις, φεστιβάλ, σημεία και καταστήματα πόλης προϊόντων, φαγητών, ποτών, μαθήματα μαγειρικής, γευσηγνωσίας. Στόχος είναι η δημιουργία ενός πολιτιστικού ημερολογίου 365 ημερών, διαμέσου του οποίου θα αναδειχθεί ο μουσιακός και μνημειακός μας πλούτος και θα ξαναζωντανέψει πολιτιστικά η πόλη μας. Θα επιχειρήσουμε παράλληλα να συνδέσουμε μια σειρά δράσεων και εκδηλώσεων με τον κουμπαρά αλληλεγγύης, ώστε να ανακουφίσουμε όσο μπορούμε τους οικονομικά ασθενέστερους συμπολίτες μας. Σε αυτή την προσπάθεια θα καλέσουμε τα σχολεία της πόλης, τα καλλιτεχνικά σχολεία της πόλης, το μουσικό, το ΕΠΑΛ, προωθώντας τον εθολητισμό και την ενσυναίσθηση. Επιπλέον θα διεκδικήσουμε χώρο από το ιδιωτικό και δημόσιο κτηριακό απόθεμα της πόλης μας, το οποίο είναι μέχρι τώρα αναξιοποιητό, ώστε να σταγάσουμε την δημοτική μας πινακοθήκη, μία αίθουσα εκδηλώσεων και θα ανοίξουμε επιτέλους τις πόρτες της δημοτικής κάπναποθήκης, ώστε να γίνει ένα πολιτιστικό κύτταρο όπου θα συναντώνται επισκέπτες, οι δημότες, οι καλλιτέχνες και επιτέλους να αισθανθούμε κι εμείς περήφανοι για ό,τι έχουμε. Εφόσον καταφέρουμε να έχουμε ένα καλό συντονισμό με τα σωματεία τα αθλητικά, σίγουρα με τους εκπαιδευτές που είναι στα σχολεία, γιατί πολλά μας σχολεία έχουν κάποιες εγκαταστάσεις που θα μπορούσαν να αξιοποιηθούν ωραία για αθλητικές διοργανώσεις. Και εφόσον ο Δήμος τους στηρίξει και τους βοηθήσει, και αυτοί οι σύλλογοι νομίζω θα πάρουν την πρωτοβουλία ο καθένας να έχει κάθε χρόνο μια εκδήλωση πανελλαδικής εμβέλειας προφανώς στο άθλημά του. Έτσι και μόνο θα βελτιώσουμε τον αθλητισμό μας. Σίγουρα ανέκαθεν η Καβάλα είχε βγάλει πολύ σοβαρούς αθλητές, αλλά φοβάμαι ότι πολλές φορές δεν μπορούσε να τους κρατήσει στην πόλη και σαν αθλητικά σωματεία, έτσι να τους στηρίξουν και δεν ξέρω τι άλλο. Θέλουμε αυτό να το βελτιώσουμε πάρα πολύ και πιστεύω ότι ο Μάκης ο Παπαδόπουλος έχει ευαισθησία πάνω σε αυτό και θέλει. Εκτός ότι είναι αθλητισμός, η υγεία πάνω απ' όλα, πολιτισμός, θα έχουμε και λίγο τουρισμό. Η ΜΕΑ. ΜΕΑ σημαίνει
η μονάδα επεξεργασίας απορριμμάτων ή το εργοστάσιο απορριμμάτων που ακούγεται εδώ και τόσο καιρό. Της Αλεξανδρούπολης έχει ξεκινήσει και λειτουργεί. Μαζί βγήκαν οι αποφάσεις να κατασκευαστούν, αλλά εμείς μείναμε ως πόλη πάλι πίσω. Αυτό το εργοστάσιο θα γίνει σε οικόπεδα του Δήμου μας, τα οποία τα παραχωρούμε εμείς. Και εκμεταλλευόντας αυτό το γεγονό, θα προσπαθήσουμε να φτιάξουμε μέσα σε αυτή τη μονάδα ένα καινούριο αμαξοστάσιο, όπου να παρκέρουν τα αυτοκίνητα του Δήμου μας, διότι τώρα είναι πεταμένα αριστερά και δεξιά. Να φανταστείτε ότι το αμαξοστάσιο που έχουμε αυτή τη στιγμή στο Δήμο μας είναι από την εποχή που κουβαλούσαν με τα γαϊδουράκια τα σκουπίδια. Τόσο παλιό είναι. Μέσα σε αυτό το αμαξοστάσιο θα φροντίσουμε να δημιουργήσουμε ένα σύγχρονο αυτόματο πλυντήριο, το οποίο θα πλένει χωρίς πλύντη και επίσης θα απολυμμένει. Κάτι το οποίο απολύμαση στα οχήματα μεταφοράς δεν υπάρχει σε μας εδώ. Το οποίο είναι και υποχρεωτικό. Όπου το κάθε όχημα μετά το τέλος της βάρδιας θα πλένεται, θα απολυμμένεται και η επόμενη βάρδια θα το παίρνει έτοιμο για να συνεχίσει τη δουλειά του.